Αυτή η πίτα δεν έχει φύλλο, δεν έχει κόπο, αλλά έχει μία απίστευτη γεύση. Πόσο αφράτη, φαίνονται όλα τα υλικά μέσα, πόσο λαχταριστή. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι. Είμαστε στο Melody of Taste with Albina Pelopida Kottetsi, την Λίζα, τον οπερατέρ, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μία από τις αγαπημένες φθινοπορεινές μας πίτες, αλμυρή κολοκυθόπιτα χωρίς φύλλο όμως αυτή τη φορά. Είναι απλή, αφράτη, γεμάτη άρωμα και γίνεται με την κίτρινη κολοκύθα που είναι αυτή την εποχή στα καλύτερά της. Πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 1 κιλό κολοκύθα, 250 γραμμάρια φέτα, 150 γραμμάρια ανθότυρο ή μυζήθρα μαλακιά, 3 αυγά, 2 φρέσκα κρεμμυδάκια, 1 κρεμμύδι ξερό μικρό, 1 ματσάκι άνηθο, 1 φλιτζάνι του τσαγιού αλεύρι που φουσκώνει, μισό φλιτζάνι του τσαγιού ελαιόλαδο, 1 κουταλάκι του γλυκού αλάτι και μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Και ξεκινάμε τρίβοντας την κολοκύθα, αλλά πρέπει να την προετοιμάσουμε. Κόβω κομμάτια μεγάλα. Καθαρίζω τη φλούδα. Και με αυτόν τον τρόπο ετοιμάζω όλα τα κομμάτια. Αφού την έχω καθαρίσει από τη φλούδα, αρχίζω και την τρίβω στο χοντρό τρίφτη. Τελείωσα με το τρίψιμο, το μεταφέρω σε ένα μπολ. Αφού την έχω βάλει σε ένα μεγαλύτερο μπολ, βάζω αλάτι, 1 κουταλάκι του γλυκού. Ανακατεύω. Θέλω η κολοκύθα μου να αποβάλει τα υγρά για να μην μου γίνει η πίτα νερουλή. Αφού την έχω αλατίσει καλά την κολοκύθα μου, τη μεταφέρω στο σουρωτήρι, θα την αφήσω να στραγγίξει 5-10 λεπτά. Αφήνω όπως είναι, το πιέζω λίγο με το κουτάλι, αλλά θα το στύψουμε και λίγο μετά από 10 λεπτά. Από τη στιγμή που έβαλα την κολοκύθα να στραγγίξει, ανάβω το φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Έχουν περάσει 10 λεπτά, πιέζω ακόμα λίγο, παίρνω μικρές ποσότητες, στίβω και το μεταφέρω σε μπολ που θα κάνω το μείγμα. Και τώρα θα αρχίζω να προσθέτω τα υπόλοιπα υλικά. Δοκιμάζω με την κολοκύθα για αλάτι. Είναι αρκετό, είναι πολύ γλυκιά. Και βάζω μέσα ένα τριμμένο κρεμμύδι, ψιλοκομμένο πράσινο κρεμμυδάκι και άνηθο. Μαζί με αυτά προσθέτω φέτα, την οποία τρίβω στα δάχτυλα, ανθότυρο, εδώ στο μικρότερο μπολ έχω 3 αυγά. Απλά τα ανακατεύω, ρίχνω μισό κουταλάκι του γλυκού μαύρο πιπέρι, τα αυγά, το ελαιόλαδο και το ανακατεύω. Να πάνε παντού όλα τα υλικά. Εσείς, αφού το έχω ανακατέψει πολύ καλά, προσθέτω ένα φλιτζάνι του τσαγιού αλεύρι που φουσκώνει. Και επίσης το ανακατεύω καλά. Εσείς αν βλέπετε ότι η κολοκύθα σας είναι ακόμα λίγο νερουλή, μπορείτε να προσθέσετε μερικές κουταλιές της σούπας τραχανά ή μία χούφτα ρύζι που θα τραβήξει τα υγρά.
Εδώ έχω ένα ταψί με αποσπόμενο πάτο, αντικολλητικό. Η διάστασή του είναι 35 επί 25. Βάζω λίγο λάδι, απλώνω. Αδειάζω όλο το μείγμα μέσα στο ταψί. Απλώνω. Καλό είναι το πάχος του να είναι γύρω στα 3 εκατοστά. Έτσι η πίτα θα είναι πιο αφράτη και δεν θα στεγνώσει. Γι' αυτό ιδανικές διαστάσεις για αυτές τις αναλογίες 35-25. Δείτε και από κοντά τι υπέροχα χρώματα είναι. Το άρωμα μακάρι μπορούσα να σας το μεταφέρω, αλλά όταν θα φτιάξετε θα καταλάβετε. Λοιπόν, ισιώνω για να έχω παντού το ίδιο πάχος και να είναι πιο ομοιόμορφη η επιφάνεια της πίτας μας. Και μπαίνει στο φούρνο. Καλή μας επιτυχία! Στο μεσαίο ράφι 50 με 60 λεπτά. Πέρασε ο χρόνος μας. Δείτε χρώμα που έχει κάνει. Έχει κάνει μία ελαφριά κρούστα στην επιφάνεια. Αυτός ήταν ο σκοπός μας. Και τώρα πρέπει να την κρυώσουμε. Αφήνουμε περίπου 10 λεπτά να κρυώσει και μετά θα το σερβίρουμε. Πέρασαν 10 λεπτά, ξεκουράστηκε η πίτα μας. Περνάω με ένα ειδικό εργαλείο που είναι για αυτή τη δουλειά. Είναι πλαστικό, δεν είναι μαχαίρι, για να μην χαλάμε τα σκεύη μας με μαχαίρι. Λοιπόν, βγάζω. Σας δείχνω πόσο λεπτή είναι. Βλέπετε, αυτό είναι το πάχος της. Μεταφέρω την πίτα πάνω στο ξύλο. Και αφήνω στο ξύλο λίγο να κρυώσει πριν την κόψω. Και πάμε να την κόψω. Αυτή η πίτα δεν έχει φύλλο, δεν έχει κόπο, αλλά έχει μία απίστευτη γεύση. Και θα την δοκιμάσουμε. Και ελάτε να σας τη δείξω πώς είναι. Δείτε πόσο αφράτη, φαίνονται όλα τα υλικά μέσα. Δείτε πόσο ωραίο είναι, πόσο λαχταριστή. Δείτε πόσο. Η απόλυτη φθινοπορεινή πίτα. Και εννοείται ότι θα το δοκιμάσω για εσάς, Εγώ δεν το θέλω. Λοιπόν. Ό,τι καλύτερο έχω φάει από πίτες, εντελώς ειλικρινά, ό,τι καλύτερο έχω φάει από πίτα. Δεν είναι λαδωμένη, είναι ελαφριά, νιώθεις τη κολοκύθα, νιώθεις όλα αυτά τα ζαρζαβατικά που βάλαμε και είναι απλά υπέροχη. Απλά υπέροχη. Κόλλα Αλμπίνα 5, κόλλα 5. Μπράβο, μπράβο και γεια στα χέρια σας. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, χαρίστε μου το like σας,
το σχόλιο σας, το hype σας, την εγγραφή σας και μην ξεχάσετε με την εγγραφή το καμπανάκι, γιατί δεν έρχονται ειδοποιήσεις και μετά το βρίσκετε μετά από μερικές μέρες. Λοιπόν, και πάμε να πούμε 2 πράγματα πάνω στη συνταγή για να είμαστε πιο ενημερωμένοι. Με αυτή εδώ την πίτα μετράμε άλλο ένα αριστούργημα, εννοείται, καταπληκτική, υπέροχη γεύση, αφράτη, λεπτή και απόλυτη πίτα του φθινοπόρου, σας το λέω και πιστέψτε με, και μόλις θα τη φτιάξετε θα διαπιστώσετε εσείς οι ίδιοι ότι καλύτερη πίτα για το φθινόπωρο από κολοκύθα κίτρινη δεν θα φτιάξετε. Οκ. Και εγώ είμαι της πίτας με φύλλο, όμως η διαφορά ποια είναι, ότι το λάδι που χρησιμοποιούμε για την πίτα με σπιτικό φύλλο είναι πολύ περισσότερο από αυτά που βάλαμε εμείς για αυτό το ταψάκι. Το οποίο ταψάκι ήταν 35 με 25, η διάστασή του, και βάλαμε μόλις μισό φλιτζάνι του τσαγιού λάδι. Και θα ξεκινήσουμε από αυτό. Πιστεύω, τώρα που την έχω δοκιμάσει, ότι και λιγότερο λάδι να βάλετε, πάλι το ίδιο νόστιμη θα είναι. Το λάδι βοηθάει, δίνει μια υπέροχη νότα μέσα στη γεύση, αλλά ο πρωταγωνιστικός ρόλος είναι της κολοκύθας. Έτσι. Και επειδή όλοι μας ξέρουμε ότι η κολοκύθα, όπως και τα κολοκυθάκια τα φρέσκα, τα πράσινα, λοιπόν, έχει μια ήπια γεύση, δεν είναι τόσο έντονη και γι' αυτό δεν πρέπει να μπουκώσουμε την πίτα αυτή με διάφορα άλλα ζαρζαβατικά, παρά μόνο με εκείνα που αναδεικνύουν τη γεύση της κολοκύθας. Και σε αυτή την περίπτωση είναι πράσινο κρεμμυδάκι, ξερό κρεμμύδι εννοείται, άνηθο ή σε κάποιους που αρέσει πολύ ο δυόσμος. Επίσης του πάει ο δυόσμος, αλλά επειδή ο δυόσμος είναι πολύ πιο δυνατός από άνηθο, έτσι καλό να βάλετε άνηθο. Δοκιμάστε και έτσι και αλλιώς. Άλλωστε είναι τόσο εύκολη στην Παρασκευή, δηλαδή είδατε, χρειάζεται χρόνος μόνο για να σταθεί λίγο η κολοκυθόπιτα, να αποβάλει τα υγρά της και να ψηθεί για 1 ώρα. Εντάξει, αλλά 1 ώρα την έχετε στο φούρνο, κάντε τις δουλειές σας και μετά από 1 ώρα τη βγάζετε, αφήνετε να κρυώσει και την απολαμβάνετε. Και εκτός αυτού, τα τυριά που έβαλα μέσα είναι τόσα όσα. Δεν χρειάζεται παραπάνω. Πάλι σας λέω, η φέτα από μόνη της είναι αρκετά ευγευστή. Το ανθότυρο δεν έχει ιδιαίτερη γεύση, είναι, ξέρετε, πολύ πράο και πολύ έτσι ουδέτερη γεύση. Οπότε δεν έβαλα κάποιο άλλο τυρί από πάνω. Τώρα, αν εσείς αγαπάτε, και τα τυριά εννοώ, και θέλετε να προσθέσετε κάτι πολύ πιο δυνατό, η μόνη μου συμβουλή είναι να τρίψετε μετά από 50 λεπτά που είναι στο φούρνο η πίτα, να τη βγάλετε από μέσα, δεν έχει φόβο να πέσει, έτσι. Λοιπόν, και να τη βγάλετε απ' έξω, να τρίψετε από πάνω ή παρμετζάνο ή κάποιο τυρί τύπου παρμετζάνο ελληνικό, να του δώσει από πάνω μία έτσι και χρώμα, αλλά πιστεύω αυτό το χρυσαφί χρώμα πολύ πλούσιο που έχει δώσει, και το βλέπετε και τώρα που έχει δώσει η κολοκύθα, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Αλλά από εκεί και πέρα παίζετε εσείς, βάλτε τη φαντασία σας και φτιάξτε έτσι όπως σας αρέσει.
Ποια είναι η συμβουλή νούμερο 1, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική, μην την κάνετε πάρα πολύ χοντρή. Maximum 3,5 εκατοστά πάχος, maximum. Ιδανικό 3. Επίσης, τις συγκεκριμένες αναλογίες είναι ακριβώς για το ταψί που σας είπα. 35 επί 25 ή μπορείτε να το φτιάξετε και σε στρογγυλό, το οποίο το στρογγυλό θα είναι 26 με 30. Διάμετρο εννοώ, έτσι. Λοιπόν, και τι ήθελα άλλο να πω. Άλλη μία συμβουλή που εγώ ξεχάστηκα και δεν το έκανα, αλλά άλλη φορά θα το κάνω. Όταν θα αλείψετε το σκεύος με λαδάκι, λίγο, δεν χρειάζεται πολύ, μπορείτε να πασπαλίσετε το πυθμένα, δηλαδή κάτω, με φρυγανιά για να τραβήξει τα υγρά και να είναι και κρατσανιστή πίτα και από κάτω, όχι μόνο από πάνω. Αυτή είναι δεύτερη συμβουλή. Η τρίτη συμβουλή, τη στιγμή που θα το βάλετε στο φούρνο, θα βάλετε 50 λεπτά στους 180 βαθμούς πάνω κάτω, αντίσταση. Μετά από 50 λεπτά, αν θα βάλετε τυρί ή θα βάλετε τυρί ή δεν θα βάλετε τυρί, θα γυρίσετε το φούρνο σας στον αέρα, θα κατεβάσετε στους 170 και θα το ψήσετε στον αέρα για 10 λεπτά. Επίσης, μην την αφήσετε την ώρα που θα τη βγάλετε από το φούρνο, μην την αφήσετε σε μεταλλικό σκεύος, αν θα ψήσετε. Λοιπόν, μην την αφήσετε μέσα, γιατί θα αρχίζει να μαλακώνει από κάτω, γιατί όπως και να κάνουμε, ακόμα και ρύζι να βάλουμε και τραχανά να βάλουμε, όπως σας το είχα πει, έχει υγρά. Έχει υγρά αυτή η πίτα. Οκ, είναι μαλακιά. Να τη βλέπετε πως το πω, τι ωραία που είναι. Συγγνώμη, θα το δοκιμάσω. Και όσο κρυώνει. Απίστευτα νόστιμη. Απίστευτα νόστιμη. Πιστέψτε με. Λοιπόν, νομίζω σας κάλυψα σε όλα αυτά. Αν αναρωτιέστε τι είναι αυτό. Αυτό είναι φρέσκια ρίγανη από το κήπο μου. Λοιπόν, αγαπώ. Και εννοείται ότι θα μοιράζεστε το βίντεο με τις φίλους σας και δεν έχω να προσθέσω τίποτε άλλο. Να μου είστε καλά. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, Κοτέτσι, την Λίζα. Ορίστε. Όχι, δεν κάνει. Δεν κάνει γιατί έχει πιπέρι. Λοιπόν, και τον οπερατέρ φυσικά και σας φιλώ, σας αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας. Άρια, η Σουζάννα, από τη Le Nozze di Figaro, η γάμη του Φίγαρο, του Wolfgang Amadeus Mozart, δεν βγαίνει μόνο ταρτά.